Προλαβαίνεις. Δύσκολα πράγματα. Μπάμπη είναι και εργασιομανής. Πολύ, πολύ. Να μας κάνεις κανένα εμπάργκο εδώ. Γιατί όταν ξέρεις γίνονται πολιτικοί. Αλλάζει. Κοίτα να δεις. Μαρία, καλά κάνεις και ρωτάς. Αλλά ο λόγος. Εγώ έχω τις δικές μου απόψεις. Δεν έχω. Με τη Νέα Δημοκρατία μοιράζομαι ένα 80% των απόψεών της. Διαφωνώ σε άλλα πράγματα. Αλλά μου έχει αρέσει πολύ, γιατί έχω συζητήσει τώρα με πολλούς ανθρώπους. Μ' αρέσει αυτό το κλίμα που υπάρχει. Δηλαδή είναι αρκετά ανοιχτό, να μην πω εντελώς ανοιχτό. Αυτό που εμείς λέμε δημοσιογραφικά, ότι με το παραμικρό θα τους δεις να λένε διαφορετικά πράγματα. Είναι πολύ ανοιχτό. Είναι πραγματικά ένα κόμμα το οποίο, ξέρεις, σου λέει, ο ένας λέει το Α, ο άλλος λέει το Β. Και μου αρέσει ότι μπορείς βέβαια εκεί μέσα βέβαια, να συζητήσεις. Βέβαια, εμείς εδώ, Μπάμπη, θα σε καλούμε τώρα με μάζι και λοιπά για τα ελληνοτουρκικά. Γιατί ένας βουλευτής πρέπει να μιλάει για όλα, Μπάμπη. Όχι μόνο οικονομικά. Θα σε φέρουμε για άλλα θέματα. Κοίταξε, θα κάνεις σεμινάρια. Ωραία, τελειώσαμε τώρα με την προβολή. Εγώ βλέπω μηνύματα που έχουν έρθει και πρέπει να κάνουμε μερικές ερωτήσεις, κύριε Παπαδάκη. Καλά σου λέει. Καταρχάς, αυτό είναι κάτι που το σκεφτόσουν καιρό. Δηλαδή, το ρωτάω και συναδελφικά. Πώς παίρνει την απόφαση ένας δημοσιογράφος και μάλιστα σαν και σένα να κάνει αυτό το βήμα? Ήταν δύσκολη απόφαση. Ήταν δύσκολη απόφαση. Πέφτουμε από τα σύννεφα. Είτε έτσι γίνεται. Πρώτα είναι έρωτας, μετά γίνεται γάμος. Γιατί με τον Κυριάκο Μητσοτάκη έχουμε μια πολύ παλιά γνωριμία. Μιλάμε πολύ καιρό. Εγώ του είχα πει και το ήξεραν και πολλοί άλλοι άλλωστε και εδώ μέσα. Δεν το ξέραμε. Ότι σε ό,τι μπορώ να φανώ χρήσιμος, θα φανώ. Άλλωστε ήταν δημόσια η τοποθέτησή μου εδώ και πολύ καιρό ότι έπρεπε να υπάρξει κυβερνητική αλλαγή. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα, όταν σου κάνουν μια πρόταση, σου λένε βάλε τις πράξεις σου κοντά στα λόγια σου. Ναι. Πρέπει και εσύ να πάρεις. Άλλωστε, εγώ πιστεύω πάρα πολύ στη δημοκρατία, στη Βουλή, μ' αρέσει. Και κατά κάποιο τρόπο είναι και κάτι το οποίο το είχα αποκλείσει όταν ήμουν νέος και έφυγα από τις τότε πολιτικές μου δραστηριότητες. Έχεις δουλέψει έτσι κι αλλιώς σε τέτοια καθήκοντα. Όχι βουλευτή, αλλά πολιτικά. Ναι. Αλλά νομίζω ότι το να είσαι βουλευτής, το να κάνεις σωστά τη δουλειά σου μέσα στο κοινοβούλιο, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και πρέπει να μπορούν και οι άνθρωποι που πηγαίνουν, ψηφίζουν, επιλέγουν, οι πολίτες, να λένε στείλαμε ανθρώπους στους οποίους μπορούμε να αναφερόμαστε. Μπάμπη, ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Εμείς χαιρόμαστε. Τώρα έχουμε και άλλα να πούμε. Εμείς είμαστε φίλοι σου πάντως, Μπάμπη, αυτό μην το ξεχάσεις. Αυτό το πιστεύω. Αν να μας θυμάσαι αύριο, μείνουμε από δουλειά, τίποτα, κάτι. Λοιπόν, πάμε, Ιωάννα, τώρα να δούμε τι γίνεται με τις προωθούμενες αλλαγές σε ό,τι αφορά τη δικαιοσύνη από την πλευρά της κυβέρνησης. Τονίζεις όλες αυτές τις μέρες και στο σχολείο